Η Νέα Δημοκρατία ήταν παρούσα στη Βουλή και θα είναι παρούσα καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της εσωκομματικής μάχης για να καταδείξει, κύριε Αυτιά, μία απλή πραγματικότητα. Ο κύριος Τσίπρας είναι ηθικά έκπτωτος. Κορόιδεψε τον ελληνικό λαό, υποσχέθηκε 13η σύνταξη και τώρα μειώνεται και η 12η. Υποσχέθηκε να καταργήσει τον ένφια. Ο ένφια όχι απλά διατηρείται, αλλά ενισχύεται η φοροκαταιγίδα σε όλη την ακίνητη περιουσία. Υποσχέθηκε μια σειρά από πράγματα τα οποία με το τρίτο μνημόνιο όλα τα παίρνει πίσω. Έφερε τις εκατοδόσεις για να έρθει τώρα να τις αλλάξει και να βάλει σε ταλαιπωρία πάρα πολλούς πολίτες οι οποίοι είδανε και λογικά το κράτος να τους παρέχει μια διευκόλυνση. Καταδεικνύεται όλο το μέγεθος της πολιτικής απάτης του κύριου Τσίπρα και του ΣΥΡΙΖΑ συνολικά. Και μας είπε ο κύριος Τσίπρας, φέρτε μας προτάσεις. Μάλιστα. Έχετε προτάσεις? Εγώ σας θυμίζω, κύριε Αυτιά, ότι προεκλογικά είχα καταθέσει μια σειρά από ισοδύναμες προτάσεις, κοστολογημένες, που αφορούσαν το σκέλος της περικοπής των δαπανών. Ο κύριος Τσίπρας θέλει πολλούς φόρους, να εξουδετερώσει, να δολοφονήσει τη μεσαία τάξη για να συντηρήσει ένα μεγάλο κράτος. Εμείς θέλουμε ένα πιο λιτό κράτος με στοχευμένες περικοπές δαπανών και με λιγότερους φόρους. Είχα βρεθεί πριν από μια εβδομάδα στην Κύπρο. Μάλιστα. Η Κύπρος, κύριε Αυτιά, βγαίνει από το μνημόνιο, το ξέρετε καλά, τον Μάρτιο του 2016. Μάλιστα. Μπήκε μετά από εμάς, βγαίνει νωρίτερα. Γιατί βγαίνει νωρίτερα? Διότι επέβαλε μια πειθαρχημένη δημοσιονομική πολιτική χωρίς να αυξήσει ούτε ένα φόρο. Ναι. Κρατήστε το αυτό, μόνο με περικοπές δαπανών. Έφερε την οικονομία πίσω σε τροχιά ανάπτυξης και κυρίως εφάρμοσε πιστά όλες τις διαρθρωτικές αλλαγές που θα βελτιώσουν την ανταγωνιστικότητα της ελληνικής οικονομίας. Τίποτα από όλα αυτά δεν είναι σε θέση να κάνει ο κύριος Τσίπρας και ο ΣΥΡΙΖΑ. Ρωτώ, η Νέα Δημοκρατία θα ανοίξει τα παράθυρα να μπει αέρας μέσα της κοινωνίας? Η Νέα Δημοκρατία, κύριε Μητσοτάκη, μοιάζει σαν κάτι παλιά γιατρία που έχουν να ανοίξουν χρόνια. Θα ανοίξετε τα παράθυρα της Νέας Δημοκρατίας, να μπει η κοινωνία μέσα, να μιλήσετε με την κοινωνία, να ανοιχθείτε, να ακούσετε τον κόσμο και αντί για να έχετε Ευαγγέλιο το μνημόνιο, να έχετε οδηγό την ορθολογική χρήση των οικονομικών δεδομένων, αλλά παράλληλα να ακούτε και τι λέει η κοινωνία. Κύριε Αυτιά, διότι ακούγατε όλους τους άλλους εκτός από την κοινωνία. Εγώ γυρνάω όλη την Ελλάδα. Και τι λέει ο κόσμος, κύριε Μητσοτάκη? Καταρχάς, έχω μια πάρα πολύ εντυπωσιακή προσέλευση απλών νεοδημοκρατών, πολιτών οι οποίοι θέλουν να μ' ακούσουν, θέλουν να με γνωρίσουν με την καινούρια μου ιδιότητα ως πρόεδρος υποψήφιος της Νέας Δημοκρατίας και οι οποίοι θέλουν να συμμετέχουν σε αυτή την εσωκομματική διαδικασία. Αυτό είναι το οξυγόνο το οποίο χρειάζεται η Δημοκρατία. Ένσημα έχετε, κύριε Μητσοτάκη, ένα λεπτό. Ένσημα έχετε? 10 χρόνια έχω. 10 χρόνια ένσημα. 10 χρόνια έχω. Δηλαδή έχετε δουλέψει. Αυτό είναι σημαντικό για έναν άνθρωπο. Εσείς το ξέρετε. Και σούπερ μάρκετ πηγαίνω, αλλά μιας και. Ζείτε μες στην κοινωνία, για να συνδέσω αυτό το οποίο λέτε με τα εσωκομματικά της Νέας Δημοκρατίας. Εγώ δεν μπορώ να φανταστώ, κύριε Αυτιά, ότι τα ψηφοδέλτια της Νέας Δημοκρατίας θα στελεχώνονται μόνο από κομματικά στελέχη που δεν έχουν κολλήσει ένσημα. Και μια από τις σημαντικές αλλαγές που θέλω να επιβάλλω στη Νέα Δημοκρατία είναι οι τοπικές κοινωνίες οι ίδιες να έχουν λόγο για την επιλογή των υποψηφίων βουλευτών. Με αυτόν τον τρόπο και θα ενισχύσουμε τον ρόλο των απλών νεοδημοκρατών και θα βγουν από την ίδια την κοινωνία άνθρωποι ψημένοι στα πραγματικά προβλήματα, οι οποίοι θα έρθουν να μπολιάσουν ένα κόμμα το οποίο είναι κουρασμένο και γερασμένο, διότι αυτό είναι η Νέα Δημοκρατία σήμερα, με νέα στελέχη και νέες ιδέες. Διότι αυτοί οι άνθρωποι, πήγα χθες, ας πούμε, στην Πρέβεζα, στην Ιγουμενίτσα, στα Γιάννενα, αυτοί οι άνθρωποι γνωρίζουν καλά τα τοπικά προβλήματα. Δεν έχει νόημα να έρθουμε εμείς οι δύο από την Αθήνα και να τους πούμε τι είναι καλό για την περιφερειακή ανάπτυξη. Να μας το πούνε πρώτα απ' όλα οι ίδιοι. Άμα πάτε και μιλήσετε στο Μέσο Νεοδημοκράτη, θα σας πει ένα απλό παράπονο. Έρχεστε και μου ζητάτε τη βοήθεια, μου λέει ο Νεοδημοκράτης εμένα, κάθε φορά που έχετε εκλογές για να με βάλετε εκλογικό αντιπρόσωπο. Δεν είναι αυτή η εικόνα σοβαρού κόμματος. Λυπάμαι που το λέω. Τα κόμματα είναι ζωντανοί οργανισμοί, πρέπει να αξιοποιούν το στελεχειακό του δυναμικό και πρέπει να διαμορφώνουν πολιτική από κάτω προς τα πάνω. Η Νέα Δημοκρατία σήμερα είναι ένα κόμμα μηχανισμών. Είναι ένα κόμμα στο οποίο όλοι προσδιορίζονται με βάση το ποιον γνωρίζουν. Ξέρω τον Α, ξέρω τον Β. Αυτά θα τελειώσουν κάποτε? Με εμένα αυτά θα τελειώσουν. Διότι η Νέα Δημοκρατία ήταν, είναι και θα είναι ένα κόμμα αρχών και αξιών. Αυτό σημαίνει ότι δεν είναι χωρισμένοι σε μητσοτακικούς, σαμαρικούς, καραμανλικούς, μεμαρικικούς. Όλοι οι νεοδημοκράτες, ο καθένας έχει μία μετοχή στη Νέα Δημοκρατία. Την ψήφο του. Την ψήφο του στις εκλογές του υποψήφιου Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας. Άρα μιλάμε για μια Νέα Δημοκρατία με ανοιχτές πόρτες στην κοινωνία. Δηλαδή όταν έρχεται ο άλλος και λέει 100 δόσεις, κύριε Μητσοτάκη, και βγαίνει ο βουλευτής του Μητσοτάκη και λέει αυτό είναι λαϊκισμός, εκεί τρελαίνεσαι.
Γιατί όταν το έκανε η Νέα Δημοκρατία μετά, αυτός που έλεγε ότι ήταν λαϊκιστές αυτοί που κάναν τις εκατοδόσεις, το βούλωσε εντελώς. Θέλω να πω το εξής. Θα ακούτε την κοινωνία, κύριε Μητσοτάκη? Όχι ότι θα είναι 100%. Μισό λεπτό. Εμείς έχουμε μια υποχρέωση να ακούμε την κοινωνία. Αλλά να μην υποτασσόμαστε και στον εύκολο λαϊκισμό. Δεν σημαίνει όμως ότι η κοινωνία έχει πάντα δίκιο. Δεν σημαίνει είναι το μέτρο όμως των αποφάσεων σας. Αλλά εάν δεν είμαστε γειωμένοι στην πραγματικότητα, εάν δεν μιλήσουμε, κύριε Αυτιά, για το πώς θα δημιουργηθούν ουσιαστικά δουλειές στη χώρα, πώς θα έρθουν επενδύσεις, πώς θα έχουμε σταθερό φορολογικό σύστημα. Δεν φωνάζετε για το φόρο στα καύσιμα? Φωνάζατε και λέγατε και θα ξεπαγιάσει ο κόσμος και έσοδα δεν θα μαζέψουμε. Σας άκουσε κανένας τότε? Το είδαμε. Και τα οικονομικά τα ξέρατε. Είδαμε τα αποτελέσματα. Εγώ προσωπικά εισηγούμε και πιστεύω ότι είναι εφικτή μία μείωση του έμφυα της τάξης του 30%. Μάλιστα. Με ισοδύναμα μέτρα περικοπής δαπανών. Μάλιστα. Έχω καταθέσει μια σειρά από τέτοια. Με ενδεχομένως αύξηση της φορολογίας, όχι στην κατεύθυνση που κινείται η κυβέρνηση, αλλά γιατί όχι να μην αυξήσουμε λίγο το φόρο στα τσιγάρα και στο αλκοόλ. Θα στενοχωρήσω τους καπνιστές φίλους μου, αλλά αυτή είναι μια πολιτική που θα έχει και θετικό ισοζύγιο στη δημόσια υγεία. Λοιπόν. Υπάρχουν λοιπόν ισοδύναμα μέτρα. Αντί να τσακίζουμε την ακίνητη περιουσία με μένος, υπάρχει από το ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Αυτιά, ταξικό μένος. Θέλουν να εξουδετερώσουν και να διαλύσουν τη μεσαία τάξη. Και να σας πω και κάτι. Ωραία, κέρδισαν εκλογές. Νομιμοποίηση δεν έχουν να το κάνουν αυτό. 36% πήραν και ψήφισε το 50%. 17% των Ελλήνων πολιτών ψήφισε τον κύριο Τσίπρα. Όταν μας κουνάει το δάχτυλο στη Βουλή, ειδικά για θέματα ηθικής τάξης, ας το θυμάται αυτό. Διότι το ζήτημα των πόθεν έσχεσης των υπουργών του είναι πολύ μεγάλο. Και ας κάνει λίγο υπομονή. Δεν μπορεί ο κύριος Φλαμπουράρης, ο πολιτικός πατέρας του κύριου Τσίπρα, να έχει συλληφθεί, μισό λεπτό ακούστε το, αυτό έχει σημασία, να έχει συλληφθεί ψευδόμενος για το πόθεν έσχεση του. Να μας έχει πει ότι έχει μεταβιβάσει τις συμμετοχές και να μην προκύπτει αυτό και να παραμένει στη θέση του. Και την ίδια στιγμή ο κύριος Τσίπρας ακούω ότι ζητάει την παρέτηση της κυρίας Σαβαΐδου. Δεν ξέρω αν η κυρία Σαβαΐδου κάνει ή δεν κάνει καλά τη δουλειά της. Ξέρω όμως ότι έχει κατοχυρωμένη ανεξαρτησία. Την παρέτηση του κύριου Φλαμπουράρη, γιατί δεν τη ζήτησε? Του κύριου Σταθάκη. Ένα εκατομμύριο ο κύριος Σταθάκης ξέχασε να το δηλώσει. Το εύλογο ερώτημα που μου είπαν στην Πρέβεζα κάποιος, μου λέει: πρέπει κάποιος να έχεις πολλά εκατομμύρια για να ξεχάσει να δηλώσει ένα. Όλα αυτά είναι εύλογα ερωτήματα. Να είναι προσεκτικός ο κύριος Τσίπρας πριν παρέχει κάλυψη στους υπουργούς, διότι μπορεί να τα βρει μπροστά του. Λοιπόν, κύριε Μητσοτάκη, σας ευχαριστώ θερμά για τη σημερινή παρουσία. Δώσατε ένα δείγμα της Νέας Δημοκρατίας, αν ο Θεός και ο λαός αποφασίσουν. Και σας ευχαριστώ θερμά. Εγώ θέλω μια φράση μόνο: πολλοί πολίτες να έρθουν να ψηφίσουν. Να γίνει αυτή η εκλογή όχι υπόθεση των παραδοσιακών μηχανισμών της Νέας Δημοκρατίας, αλλά υπόθεση των απλών νεοδημοκρατών. Σαφής. Ευχαριστώ θερμά. Καλημέρα.